θα σώσω. Και από τον αέραν που θα αναπνέουν θα χορταίνω. Αυτό είναι απάντηση στον καταναλωτισμό των σούπερ μάρκετ. Και από τον αέραν που θα αναπνέουν θα χορταίνω. Αλλά ποιοι? Οι άνθρωποι που θα ακολουθούν τον Χριστό. Και ποιος ακολουθεί τον Χριστό? Αυτός που μετανοεί. Άρα, αν αυτά τα γεγονότα, τα φοβερά, τα φρικτά, τα εξαίσια, οδηγήσουν σε μετάνοια, σε περισσότερη προσευχή, τότε αυτά είναι καλοδεχούμενα και είναι ευεργετικά. Γι' αυτό τα επιτρέπει. Γι' αυτό δεν τα ο ίδιος τα πραγματοποιεί. Τα επιτρέπει. Οι άνθρωποι κάνουν τους πολέμους. Η Ευρώπη, για την Ευρώπη, γιατί ακούσαμε έτσι πολύ σπουδαία πράγματα που έχουν λεχθεί. Τα βλέπουμε ήδη να σχηματοποιούνται, να ορίζονται στον ορίζοντα, τέλος πάντων παίρνουν μία θέση. Για την Ευρώπη έχουμε κοιτάξτε, νομίζω τα πιο πετυχημένα για την Ευρώπη από τους Αγίους μας τα είπε ο Άγιος Παΐσιος. Είπε τα εξής, κρίμα που δεν τα έφερα να τα διαβάσω όπως ακριβώς τα είπε τα λόγια του, διότι τα έχουμε. Είπε ότι η Ευρώπη, λέει, οι Αμερικάνοι και οι Εγγλέζοι θα τη διαλύσουν. Ακούτε χώρες που είπε. Δεν είπε η Γαλλία, δεν είπε η Ιταλία, δεν είπε η Γερμανία. Λοιπόν, είπε η Αγγλία και η Αμερική θα τη διαλύσουν. Επίσης είπε ότι μη συγκρίνεται, λέει, την Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, που είναι μια ένωση πολιτιών δυνατή. Και ο κάθε κουρελιάρης, είπε, πήραν τα κουρέλια του και όλοι μαζί συμφώνησαν και έφτιαξαν μια κουρελού, μια κουβέρτα δηλαδή. Όσον και να τα τραβήσεις αυτά τα κουρέλια που έχουν υφανθεί, δεν μπορούν να σπάσουν, δεν μπορούν να χωρίσουν, δεν μπορούν να διαλυθούν. Ενώ στην Ενωμένη Ευρώπη, κάθε ευρωπαϊκή χώρα, λέει, πήρε το χαλί της. Και συνήθως παίρνουν και χαλιά πολυτελείας οι Ευρωπαίοι, διότι είναι αρχαίοι λαοί, δεν είναι κουρελιάριδες. Και κουβαλούν και τον εθνικισμό τους, είπε ο Άγιος. Ακριβώς έτσι είπε. Τον εθνικισμό τους. Θα βγουν οι εθνικισμοί στην επιφάνεια. Α, το είπε και αυτό. Έτσι, όπως ακριβώς το λέω. Ναι. Θα βγουν οι εθνικισμοί στην επιφάνεια. Και τότε, λέει, με πρωταγωνιστήν τη Γερμανία, η Ευρώπη που θα πάει να ενωθεί δεν θα τα κατορθώσει. Θα ενωθεί και θα διαλυθεί. Πανιερώτατε, έχουμε τον Πέτρο Διομήδους που θέλει να μας μιλήσει. Ακούσουμε, ναι. Ακούσουμε τον κύριο Διομήδους, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Άκουσα το σημαντικότατο που μιλούσε τόσο ωραία και θέλω να κάνω τη δική μου παρέμβαση. Σε μια στιγμή ο Σεβασμιώτατος μίλησε και είπε ότι όταν έχουμε εμείς και τρώμε πλησιοπάκουχα δεν αισθανόμαστε καθόλου ωραία, γνώση μας ότι άλλοι σύμβαν δεν έχουν να φάνε. Είναι πολύ σωστό και πολύ ωραίο χριστιανικό αυτό. Και αμέσως ήρθε στο νου μου εμένα, στην Κύπρο μας τη συμβαίνει. Άκουσα τις προάλλες οι Βασιλοί Καφκά για να πάρουν γύρω του άτομα. Σας πω, κύριε Διομήδους, ακούστε με. Μιλήστε αργά και καθαρά, γιατί δεν φτάνει η ολοκληρωμένη ακούω, λέξη. Ναι, ξανά. Άκουσα τις προάλλες την Βασιλή. Με καταλαβαίνετε τώρα. Άκουσα τις προάλλες, είπατε. Στην Βασιλή. Στην Βασιλή. Ναι. Μάλιστα. Που φωνάζανε για να πάρουν κάποια έξτρα λεφτά από την Άτα. Μάλιστα. Εγώ κακρίδαν αυτή η Άτα, δεν ξέρω τι σημαίνει όντας ιδιωτικός υπάλληλος. Μάλιστα. Προχτές είπανε να μην πληρώνουν για το ΙΕΣΥ, να εξαιρεθούν. Μάλιστα. Μα για το Θεό μας, σκεφτείτε ότι οι άλλοι δεν έχουν να φάνε και εσείς γυρεύετε να αυξήσετε ψίχουλα το μισθό σας που είναι και τόσο καλός. Και ο πρόνοι υπάλληλοι σε αυτόν τον τόπο. Αυτό με εκνευρίζει κάπου. Θέλετε το σχόλιο του Πανιερώτατου, έτσι. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Κοιτάξτε, δεν ξέρω αν είναι και εντός του θέματος μας η παρέμβαση του κυρίου. Βεβαίως δείχνει μία συμπεριφορά των συγχρόνων Κυπρίων που γελώ κιόλας. Θυμίζει μου μια παροιμία λίγο έτσι χαριτωμένη που λέει «Φαΐ δεν έχουμε, ρεπανάκια για όρεξη». Αυτό λέει ο κύριος έτσι με απλότητα.
και δείχνει την πλεονεξία των Κυπρίων, ακόμα και των συγκροτημένων οργανισμών της Κύπρου. Και νομίζω μία από τις μεγάλες αιτίες αυτών των κακών είναι η πλεονεξία των ανθρώπων, και δεν είναι φαινόμενο κυπριακών, είναι παγκόσμιο. Συνταρακτική όμως η κατολίσθηση από το, για όσους θυμόμαστε στο και παιδιά που υπήρξαμε το πριν την εισβολή. Ναι. Και τι κοινωνία και τι ήθος και τι τουλάχιστον στις μάζες. Υπήρχαν πάντα οι άνθρωποι που ήταν ρουφιάνοι, ναι, και δεν ξέρω εγώ εσχρό κερδούσαν, αλλά ήταν, η μάζα ήταν τόσο καλοί άνθρωποι. Γιατί ήταν καλή η μάζα? Γιατί ήταν συγκροτημένοι γύρω από την Εκκλησία του Χριστού. Ακόμα κανείς. Και όταν μερικοί εκ των κληρικών δεν ήταν στο ύψος των εντολών του Χριστού. Ήταν σου έλεγε, αμαρτάνει ο δεσπότης, αμαρτάνει ο παπάς, πρόβλημα του. Εγώ γνωρίζω πολύ καλά ότι ο Χριστός μου δεν θα με διαψεύσει ποτέ, ούτε η Παναγία μου, ούτε οι Άγιοι μου. Είχαν εμπειρία των Αγίων. Το ζούσαν στο σπίτι του. Ζούσαν το θαύμα. Λοιπόν, εδώ μπαίνουμε στο θέμα που θέλω να μιλήσω, έστω αρθρομερός να μου επιτρέψετε. Βεβαίως. Γιατί θα συμβούν όλα αυτά? Που δεν είναι, είναι και άλλα που θα συμβούν. Με έχουν και άλλα να σας ρωτήσω. Ναι, αλλά γιατί θα συμβούν αυτά? Μπορούμε να περιμένουμε λίγο ακόμα για να φτάσουμε στο γιατί θα συμβούν όλα αυτά? Περιμένουμε. Που έχει και μεγάλο ενδιαφέρον γιατί θα συμβούν, γιατί μπαίνουμε και στο Πάσχα και αντιλαμβάνεται κανείς ότι είναι και οδός. Ναι, είναι οδός. Όμως, πανιερώτατε, τι θα συμβεί παρακάτω? Γίνεται ο Παγκόσμιος Πόλεμος. Η Ελλάδα και η Κύπρος, αφού μας έχετε πει, θα έχουν μια σχετική ασφάλεια. Θα έχουν μια σχετική ασφάλεια, αλλά όχι, μιλούμε ότι είναι αυτό το χρόνο. Έχουμε πλησιάσει πολύ. Δεν ξέρουμε χρονικά. Είμαστε απάνω στην κρίση. Οι άνθρωποι του Θεού λένε ότι τα γεγονότα δεν αναβάλλονται πλέον. Αυτό είναι. Ως τώρα ο Θεός τα ανάβαλε. Μάλιστα. Με την ελπίδα ότι και άλλοι άνθρωποι παγκόσμια θα έρθουν σε μετάνοια. Και πράγματι αρκετοί ήρθαν σε μετάνοια. Ναι. Τα εξομολογητάρια μας το αποδεικνύουν αυτόν, και τα πολλά μοναστήρια στην Αμερική που χτίστηκαν, στην Κορέα, στην Κίνα. Είναι μισή-μισή. Δηλαδή βλέπεις ότι ο κόσμος έχει αρχίσει την αγωνία του, την ανησυχία του, να την κάνει λίγη προσευχή. Λίγη επιστροφή, αλλά βλέπετε τι λέω, λίγη. Ναι, λίγη. Θέλουμε ακόμη φόβο Κυρίου. Μάλιστα. Και αρχή σοφίας, φόβο Κυρίου. Είχαμε φόβο Κυρίου παλιά. Πανιερώτα, τι θα γίνει μετά? Δηλαδή γίνεται αυτός ο παγκόσμιος. Ναι. Να πω διότι τα επόμενα θα είναι καλά. Θα γίνει αυτός ο τεράστιος, ο γενικός πόλεμος. Τον οποίο περιγράφουν και οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης και οι Άγιοι της εποχής μας. Πυρηνικά θα έχουμε, όχι, διότι θα ρίξουν σε περιορισμένης κλίμακας, και όταν θα ρίξουν, λέει, θα γίνει αφορμή για κάποιους μήνες να σταματήσει όλο το τηλεπικοινωνιακό σύστημα του πλανήτη. Μάλιστα. Και αεροπλάνα. Οπότε θα έχουμε για μερικούς μήνες μία πρωτόγονη... κατάσταση αυτά που τα περιγράφει πολύ καλά η Αγία Ματρόνα. Μάλιστα. Οι Ρώσοι Άγιοι τα περιγράφουν πάρα πολύ καλά. Ξέρετε γιατί τα περιγράφουν οι Ρώσοι? Τα περιγράφουν διότι αυτοί θα είναι πρωταγωνιστές. Μάλιστα. Αυτού του γεγονότος που περιέγραψα προηγουμένως. Και οι ΗΠΑ θα εμπλεκούν, οι Αμερικοί θα εμπλεκούν. Η Αμερική σε κάποια φάση θα πάψει να είναι υπερδύναμης. Μέσα από άλλα δρομολόγια, όχι πολεμικά. Καταστροφές φυσικές. Έτσι, έτσι. Που δεν είναι και τόσο φυσικές. Θα είναι καρπός αμαρτίας, ανομίας και εκμετάλλευσης των λαών. Μάλιστα. Λέει πολύ καλά η Αποκάλυψη. Η Βαβυλώνα η μεγάλη, λέει, βλέπω να πέφτει και να βυθίζεται. Το λέει με συμβολισμό βέβαια. Και όλοι όταν λένε Βαβυλώνα μου κάνουν εντύπωση. Δεν πάει ο νους τους στη Λονδίνο, δεν πάει στη Ρώμη, δεν πάει στη Μόσχα. Πάει στα μέρη της Αμερικής. Λοιπόν, όταν αυτός ο πόλεμος ο μεγάλος θα τελειώσει με εκατόμβες νεκρών, διότι θα είναι και τέτοια τα όπλα τα οποία θα δώσουν πολλούς νεκρούς, τα μικρής εμβέλειας, πυρηνικά και άλλα όπλα που δεν μπορούμε εμείς να περιγράψουμε, δεν είμαι θα ειδική. Τότε, λέει, θα επέλθει μεγάλη ειρήνη, η οποία ειρήνη αυτή θα διαρκέσει αρκετές δεκαετίες. Και τότε θα είναι η εποχή που ο Θεός από τους Ορθόδοξους θα ζητήσει να γίνουν ιεραπόστολοι. Για να κηρύξουν την Ορθοδοξία σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Εντυπωσιακό είναι ότι δύο-τρεις Άγιοι
προφητεύουν ότι η πρώτη χώρα που θα ζητήσει την Ορθοδοξία είναι η Γερμανία. Αυτό είναι το εκπληκτικό. Ναι. Ότι θα έχει μια προστασία, αν ιδιαίτερη είναι η Αγγλία, από προσευχές, λέει, Αγίων δικών γυναικών της, που έζησαν στα παλιά χρόνια, ναι, όταν ήταν Ορθόδοξοι. Προστασία έχει. Η Αγγλία, ναι. Άλλες χώρες, λέει, σαν η Ιταλία, θα έχουν μεγάλες γεωφυσικές καταστροφές. Η Γαλλία, λέει, θα έχει από τους μετανάστες καταστροφές. Κάνουν εντύπωση ότι ο πόλεμος θα φτάσει μέχρι την Αυστραλία, μέχρι τον Καναδά. Τόσο φιλής. Λοιπόν, οι περιοχές της Σκανδιναβίας θα ζήσουν πρώτες τα δεινά του Παγκοσμίου Πολέμου, διότι εκεί θα έχει, είναι το, μην ξεχνάτε εκεί τι είναι. Είναι απέναντι από το Καλινγκράντ, πώς λέγεται αυτή η πόλης, η οποία είναι η πύραυλη της Ρωσίας και απέναντι είναι η πύραυλη του ΝΑΤΟ. Δηλαδή όλα αυτά, τα Βαλκάνια θα εκραγούν σε κάποια στιγμή. Λέει. Έρχεται τώρα η πραγματικότητα και συναντά την προφητεία. Μπράβο. Αυτό που, α, τι λέει, αυτό, ναι, που είπες. Ποιος έλεγε ότι οι Αλβανοί θα είναι απειλή για τα Βαλκάνια? Ο μόνος που το έλεγε και οι στρατιωτικοί της Ελλάδας όταν το άκουαν χαμογελούσαν συγκαταβατικά και ειρωνικά ήταν ο Άγιος Παΐσιος. Επήγαινε και του έλεγα, γέροντα, τι θα γίνει με τα Σκόπια, ναι, που διεκδικούσαν το όνομα Μακεδονία, και τους έλεγε, αυτόν είναι ανυπόστατον κρατήδιον, θα διαλυθεί. Η έγνοια σας να είναι οι Αλβανοί. Αυτοί μπορεί να κάνουν ζημιά σε όλα τα Βαλκάνια, τους έλεγε. Και τώρα βλέπουμε τους Αλβανούς να χρησιμοποιούνται από τους Τούρκους, από το Ισλαμισμό, αλλά δυστυχώς και από το ΝΑΤΟ.